Σήμερα ήταν μια απίστευτη ημέρα, απίστευτη που τον καιρό που άρχισα να κάνω τα βίντεο. Δεν περίμενα ότι θα υπάρξει έτσι ημέρα ποτέ στο πρόγραμμα μου. Λοιπόν, το πρωί έπιασα έναν αντίγραφο του MRI μου και πήγα στη Λευκοσία σε ένα νέο ορθοπαιδικό που μου προτείναν πάρα πολύ για να ακούσω μια δεύτερη άποψη. Ο οποίος μου είπε ότι πρέπει να αρχίσω φυσιοθεραπείες, να κάνω ασκήσεις που θα μου πει ο φυσιοθεραπευτής, να βάλω πάγο για να το βοηθήσει και μου είπε ότι θα πάρει αρκετόν καιρό για να γιάνει, κάτι που σίγουρα δεν ήθελα να ακούσω. Τέλος πάντων, μετά από αυτό μπήκα στο αυτοκίνητο, άλλαξα διάθεση και πήγα στα γήπεδα της καλαθοσφαιρικής ομάδας στο ΑΠΟΕΛ γιατί είχα την τιμή να παρευρεθώ σε μια βράβευση της ομάδας. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ θερμά τον κύριο Στέγιον και τον κύριο Μιχάλη που με καλέσαν, αλλά και όλους όσους ήσασταν εκεί και με στηρίξατε. Η στήριξη που λαμβάνω στο έργο μου με βοηθάει να συνεχίσω να δουλεύω σκληρά με την ίδια αφοσίωση και να βοηθάω τα νέα παιδιά να ακολουθούν τα όνειρά τους. Τη νύχτα έβαλα τον πάγο μου πια το τσάι μου και θα ζω αύριο με νέο βίντεο.